Yo, Alexis Tsipras in the Maximu house. Bitches, check this out. Πριν ένα μήνα έταζα λαγούς με πετραχίλια, γι' αυτό τις εκλογές τις κέρδισα με 1000. Αλλά αυτοί στο Eurogroup δεν έφαγαν τη λούπα και έτσι αναγκάζομαι να κάνω κολοτούπα. Το βαρουφάκι έστειλα τον Γιάννη με ένα νι, αλλά στη διαπραγμάτευση τα έκανε μαντάρα. Γιατί χωρίς μνημόνιο δεν παίρναμε δεκάρα, οπότε αναγκαστικά φάγαμε την παπάρα. Αλέξη μου τα πράγματα δεν είναι τόσο χάλια, δεν είδες τη Λαγκάρ, της τρέχανε τα σάλια. Της είπα κοίτα κούκλα μου, άκου τι λέει ο Γιάννης, Τρόικα μνημόνιο ξέχνατα, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Και τώρα θα ονομάζεται η Τρόικα θεσμή και το μνημόνιο πρόγραμμα δεν είναι νίκη αυτή. Ο Ντάισελμπλουμ με βλέπει και κάνει τα κακά του και ο Σόιμπλε απ' τα νεύρα του τρώει τα λυσιακά του. Ναι ρε εσύ Γιάννη, σχέστηκα απ' το φόβο μου σου λέω, από το ξύλο το πολύ μέρα και νύχτα κλαίω. Στείλε τώρα τη λίστα σου με τις μεταρρυθμίσεις και να είναι όπως τάπαμε χωρίς φορελαφρύνσεις. Τι λέει εδώ προσλήψεις, πλάκα μάλλον μου κάνεις και δόσεις κάνεις 100 και σοβαρές σου Γιάννης. Και εσύ Αλέξη Τσίπρα, για πάτα κανένα φρένο. Οι μάγκες δεν υπάρχουν πια, τους πάτησε το τρένο. Έλα ρε εσύ Κυρσόιμπλε, θα φάω καμιά σέντρα. Βγήκαν οι συνιστώσεις και με κράζουνε αβέρτα. Εδώ δεν είναι Γκρίχενλαντ, έχουμε και κανόνες. Αν συνεχίσεις τις μαγκές, τα κόβω τα κοχώνες. Τα κοχώνες, ρε εσύ Γιάννη, τα κοχώνες έχουν καμιά σχέση με τους ποδέμος? Δεν νομίζω Αλέξη, αλλά περικοπές είναι και αυτές τώρα, δεν βαριέσαι. Yo, πίσω τα καράβια, πίσω τα καράβια, γιατί λεφτά δεν έχουμε, κοίτα τα μία άδεια. Θα κάνουμε την παπιά, θα κάνουμε την παπιά, και εσείς που μας ψηφίσατε θα αρχίσετε τα χάπια. Και θα αυξηθεί και ο ΦΠΑ στα χάπια, να ξέρετε. Έγινε ρε.